Παράκληση. Παναγία. Το είπα 40 φορές το παράκληση, 41η ήταν σεισμό. Έγινε σεισμός, στα Θεσπρωτεία. Παράκληση θερμή να έρθουμε από την έκθεση, γιατί θα ξεκινήσουμε τώρα τη συζήτηση και μετά συνεχίζεται. Ευχαριστούμε. Είμαι ο Νίκος Σαββαζιώτης, ο εκδότης των εκδόσεων Αρχονταρίκη και σας καλωσορίζουμε σήμερα στη συνάντηση αυτή που για μας είναι κάτι το εξαιρετικό, παρά το ότι οι δυσκολίες, οι εξωγενείς δεν μας επιτρέπουν να έχουμε τον κόσμο που θα μπορούσε να έρθει. Μιλάμε για ένα βιβλίο που όταν μου το έδωσε σε χειρόγραφα ο πατήρ Αντώνιος Καλιγέρης, ένιωσα ένα σφίξιμο, ένιωσα μια δυσκολία και μετά, αφού πέρασα τα πρώτα διαβάσματα, είδα ότι ήταν κάτι το εντυπωσιακό. Δεν έχουμε συνηθίσει στον εκκλησιαστικό χώρο να μιλάμε για ενδοοικογενειακή βία, λες και το έχουμε λύσει το πρόβλημα. Συνηθίζουμε βέβαια να λέμε ότι ο Χριστός ανύψωσε τη γυναίκα και είναι και επέτειο σήμερα η γιορτή της γυναίκας. Ανύψωσε τη γυναίκα, αλλά οι υπόλοιποι μετά τον Χριστό τι έχουμε κάνει για αυτό το θέμα. Ο κοινωνικός περίγυρος μιλάει για το αντίθετο. Τα κείμενα του βιβλίου βλέπουν κατάματα το τραγικό πρόβλημα της ενδοοικογενειακής βίας με αρκετή αυτοκριτική για το χώρο μας. Είναι το μόνο και το πρώτο από όσα κυκλοφορούν για αυτό το θέμα, το οποίο βλέπει θεολογικά το μεγάλο αυτό πρόβλημα. Το έχουμε δει κοινωνικά, το έχουμε δει ψυχολογικά, το έχουμε δει και από την άποψη της καταστολής με την αστυνομία. Θεολογικά δεν το είχαμε αγγίξει ποτέ. Και αυτό οφείλεται στον πατέρα Αντώνιο Καλιγέρη, ο οποίος εδώ και 10 χρόνια έχει δημιουργήσει το φορέα μέσα στην Αρχιεπισκοπή Αθηνών, που λέγεται Πρωτοβουλία για την πρόληψη της ενδοοικογενειακής βίας. Θα τα πούμε μετά, θα τα πει και ο ίδιος, με τρομερή δουλειά, η οποία όμως δεν έχει φανεί, δεν έχει βγει προς τα έξω. Αυτές τις δυσκολίες που περνάει κυρίως η οικογένεια, μην πάμε τώρα και στα παιδιά στην εφηβεία ή στα σχολεία, προσπαθεί να τις αγγίξει αυτό το βιβλίο. Είναι ιδιαίτερη χαρά μας σήμερα που από τους συγγραφείς του βιβλίου, 2, ο κύριος Μόσχος και ο κύριος Παπαθανασίου, είναι κοντά μας σήμερα και τους ευχαριστούμε. Και άλλοι 2 συγγραφείς είναι από τη Θεσσαλονίκη, που όταν κάναμε, ο κύριος Τσιρώνης και η κυρία Παπαγεωργίου, καθηγητές του Απιθύτα, όταν κάναμε την παρουσίαση προεβδομάδος στη Θεσσαλονίκη, ήταν και αυτοί παρόντες. Και μένει ο Μητροπολίτης Άνθιμος, ο Αλεξάνδρου Πόλεως. Τον πρόλογο της έκδοσης έχει κάνει και ο κύριος Κορναράκης. Ναι. Τον πρόλογο τον έχει γράψει ο Μητροπολίτης Ηλίου Αχαρών και Πετρουπόλεως, ο κύριος Αθηναγόρας, ο οποίος είναι και πρόεδρος της Ειδικής Συνοδικής Επιτροπής επί ειδικών ποιηματικών θεμάτων της Εκκλησίας της Ελλάδος. Και πριν δώσω το λόγο στην πρώτη μας καλεσμένη, την κυρία Ζιόγα, θα ήθελα να πω ότι παίρνοντας το βιβλίο, κάντε έναν κόπο να διαβάσετε ανάποδα. Διαβάστε πρώτα το επίμετρο, που είναι το τέλος του βιβλίου, είναι μερικές σελίδες του πατρός Αντωνίου, το οποίο θα σας οδηγήσει, γιατί επαναλαμβάνω και πάλι για μας είναι ένα άγνωστο θέμα, δεν το έχουμε πλησιάσει εμείς οι χριστιανοί, να σας οδηγήσει και να πάτε μετά κατά σειρά στα διάφορα κεφάλαια. Ένα πλεονέκτημα που έχουν οι συλλογικές εκδόσεις, δεν μπορούμε να το πούμε τόμο το βιβλίο, συλλογική έκδοση, είναι ότι αν δεν σε ικανοποιεί ένα κεφάλαιο ή δεν σε καλύπτει πλήρως, υπάρχει κάτι άλλο το οποίο οπωσδήποτε θα μιλήσει στην ψυχή σου. Αυτό είναι πλεονέκτημα των συλλογικών εκδόσεων. Αλλά συγκεκριμένα για αυτό το βιβλίο θα έλεγα ότι όλα του τα κεφάλαια είναι μία αναζήτηση και προσπάθεια για λύση του μεγάλου αυτού προβλήματος που μας ταλανίζει. Η κυρία Ζιόγα, λοιπόν, που κάθεται δίπλα μου, είναι συγγραφέας, στιχουργός, ηθοποιός, θα το ξέρετε, και σεναριογράφος. Τούτον τον καιρό δε στις τηλεοράσεις τη θαυμάζουμε, διότι παίζεται το έργο της, η αθώη, και συμμετέχει ως ηθοποιός στους αθώους. Πέραν το ότι έχει κάνει το σενάριο.
Κάτι που δεν ήξερα εγώ, δεν ξέρω αν το ξέρετε εσείς, είναι ότι πάρα πολλά τραγούδια, πάνω από 100, τα οποία σιγοτραγουδάμε ή τα ακούμε σε έντεχνο τραγούδι, τα ακούμε στο ραδιόφωνο μας κάθε μέρα, είναι δική της στίχη. Αυτό είναι αποκαλυπτικό. Αλλά, όπως λέει και ο Οδυσσέας Ιωάννου, οι στιχουργοί χάνουνε μέσα στο σύνολο του τραγουδιού. Ακούγεται πιο πολύ ο τραγουδιστής, αυτόν ξέρουμε. Τώρα ποιος το έγραψε ή και ποιος το συνέθεσε λιγότερο βέβαια, δεν το αγγίζουμε. Περισσότερο είναι ο τραγουδιστής. Είναι χαρά μας που είναι σήμερα κοντά μας και τιμή μας που ήρθε και ανταποκρίθηκε στην πρόσκλησή μας. Να είστε καλά. Χαρά και τιμή για μένα που είμαι καλεσμένη σήμερα, τέτοια μέρα εδώ. Η αλήθεια είναι ότι όταν πήρα την πρόσκληση αυτή από τον Παπαντώνη, δεν υπήρχε περίπτωση να την αρνηθώ. Αναλογίστηκα πώς πρέπει να αντιμετωπίσω το ζήτημα αυτό. Σκέφτηκα στην αρχή ότι πρέπει να... Ο πιο σωστός δρόμος, ας πούμε, ο πιο αξιοπρεπής δρόμος είναι μέσα από την ταπεινή θέση απέναντι στο ζήτημα, δηλαδή να μην συγκρουστώ με αυτό που με προβληματίζει εμένα την ίδια και να μην θυμώσω. Απ' την άλλη όμως σκέφτηκα ότι αυτό το κάνουν έτσι κι αλλιώς οι εξαιρετικοί συγγραφείς εδώ στο βιβλίο. Η θέση τους είναι αυτή επειδή είναι και ακαδημαϊκοί και πρέπει να μιλάνε χωρίς συναίσθημα. Και εγώ σκέφτηκα ότι πρέπει να μιλήσω ακριβώς όπως το αισθάνομαι, όχι μόνο επειδή είμαι καλλιτέχνης, αλλά και επειδή περνάνε τα χρόνια, έχω πια διανύσει σε πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής μου και από τα λίγα καλά που έχει κανείς το μεγαλώνει πια, είναι ότι έχει το θάρρος, μπορώ να πω και το θράσος, μιας εμπειρίας η οποία επιβεβαιώνει κάποιες ιδέες. Και έτσι, με αυτό το θράσος, θα μιλήσω. Και έχω ετοιμάσει εδώ κάτι να σας πω, γιατί δεν είμαι και πολύ καλή στο λόγο, πιο καλή είμαι στη γραφή. Και είναι θέμα συζήτησης μετά. Παντρεύομαι. Σύνθετη λέξη που αφορά τις γυναίκες. Από το υπό και ανδρεύομαι. Δηλαδή θέτω τον εαυτό μου κάτω από την κυριαρχία του άντρα. Νυμφεύομαι. Απλή λέξη που αφορά τους άντρες. Σημαίνει παίρνω μια νύφη. Όλα ξεκινάνε από τον Αδάμ και την Εύα. Στη Γένεση, στο 1.27, αναφέρεται και επίησεν ο Θεός τον άνθρωπο, Αδάμ στα εβραϊκά, κατ' εικόνα Θεού επίησεν αυτόν, άρσεν και θήλη επίησεν αυτούς. Επομένως, Αδάμ σημαίνει άνθρωπος και όχι άντρας. Για κάποιους δε ερμηνευτές, Αδάμ είναι ολόκληρη η ανθρωπότητα. Επίσης, ο Γρηγόριος Νήσης, στο έργο του «Περικατασκευής ανθρώπου», ερμηνεύει ότι πρώτα δημιουργήθηκε η ανθρώπινη φύση κατ' εικόνα, ενιαία, και η διάκριση σε άρεν και θήλη σχετίζεται με την πρόγνωση της πτώσης και τη βιολογική αναπαραγωγή. Δηλαδή, ο Αδάμ, η αρχική ανθρώπινη φύση, ήταν ενιαία και υπερβατική. Κάπου παρακάτω, στο βιβλίο της Γένεσης, λέει ότι ο Θεός πήρε το πλευρό του Αδάμ, δηλαδή του όλου ανθρώπου, και έφτιαξε τη γυναίκα, δηλαδή την Ισάχ. Με άλλα λόγια, μιλάει μεν για διαχωρισμό του όλου ανθρώπου σε φύλλα, αλλά με κάποιον τρόπο η αφήγηση αφήνει να εννοηθεί ότι το δεύτερο φύλλο είναι η γυναίκα. Δεν λέει δηλαδή πήρε το πλευρό του Αδάμ και έφτιαξε τον άντρα, όπου το πρώτο φύλλο θα ήταν η γυναίκα, ούτε δικαιότερα λέει ότι ο Θεός χώρισε τον όλο Αδάμ σε άντρα και γυναίκα, όπου τα φύλλα θα ήταν ίσα. Επίσης λέει πως ο άντρας, εδώ πια Αδάμ, καθώς τιμάται να φέρει την ονομασία του πρώτου όλου ανθρώπου, ονόμασε τη γυναίκα Εύα. Αυτός την ονόμασε Εύα. Χαβάχ. Που σημαίνει αυτή που δίνει ζωή. Δηλαδή, ο άντρας, Αδάμ, ο όλος άνθρωπος, ο άνθρωπος, βάφησε τη γυναίκα μήτρα. Κάνω αυτή την εισαγωγή για να υποδείξω ότι στην κυριολεξία της αφήγησης των γραφών είναι εγκυβωτισμένη η πατριαρχική αντίληψη για τη δημιουργία του ανθρώπου. Από έναν Θεό που τον ονομάζουμε πατέρα, που όμως δεχόμαστε ότι είναι άφιλος και που κανείς ποτέ δεν είδε. Από εκεί ξεκινούν όλα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τον χριστιανισμό και στο πού μπορεί να βοηθήσει για την πρόληψη της ενδοοικογενειακής βίας, αναφερόμενη καταρχάς στο συνηθέστερο στην ενδοοικογενειακή κακοποίηση των γυναικών από τους άντρες, αν σκοντάφτομαι διαρκώς στην πατριαρχική ανάγνωση και κυριολεκτική ερμηνεία των γραφών.
Επίσης, ως γυναίκα δεν με καλύπτει καθόλου στην ακολουθία του γάμου. Το έχω πει πολλές φορές στον Παπαντώνη και έχουμε συζητήσει γι' αυτό. Να ακούω ότι πρέπει να φοβάμαι, άντε να σέβομαι τον άντρα και να τον έχω σαν κεφαλή. Όπως ο Χριστός είναι η κεφαλή της Εκκλησίας. Δεν με καλύπτει καθόλου να νιώθω σώμα χωρίς κεφαλή. Ούτε να βλέπω τον άντρα μου σαν Χριστό. Θέλω να βλέπω τον Χριστό σαν Χριστό. Να βλέπω αυτόν ως κεφαλή μου και τον άντρα μου η σάρκα μία, σώμα με σώμα, κομμάτι ο ένας από το σώμα του άλλου και οι δυο μας από το σώμα της Εκκλησίας και οι δυο μας με κεφαλή το Χριστό. Αυτό μόνο θα με κάλυπτε σαν γυναίκα μέσα στο πλαίσιο της Εκκλησίας του Χριστού στην οποία ανήκω. Θα είμαι κάθετη γιατί είμαι πληγωμένη και ως χριστιανή και ως γυναίκα. Δεν μπορώ να δεχτώ την τεράστια απόσταση που χωρίζει σε κάποια σημεία η κατά παύλων ερμηνεία των λόγων του Χριστού, η προτροπή, παραδείγματος χάρη στις επιστολές του, να μένουν οι γυναίκες σιωπηλές, ενώ ο Χριστός, λίγο πιο πριν, στον ίδιο τόμο, στην Καινή Διαθήκη, κάνει την πρώτη μεγάλη θεολογική και βαθιά συζήτηση με τη Σαμαρίτιδα, την πρώτη Ευαγγελίστρια και μετέπειτα Αγία Φωτεινή. Ούτε μπορώ να δεχτώ τη συνήθη δικαιολογία ότι ο Άγιος Παύλος μιλάει σε ένα συγκεκριμένο τόπο και χρόνο, άρα προσαρμόζει τις συμβουλές του ανάλογα. Ο Χριστός μίλησε επίσης σε ένα συγκεκριμένο τόπο και χρόνο και δεν έδωσε καμία σημασία γι' αυτό. Είπε τη Θεία Αλήθεια πέρα από ιστορικές και κοινωνικές συγκυρίες. Γι' αυτό σόκαρε, γι' αυτό συγκλώνησε και γι' αυτό ό,τι είπε και έπραξε μένει ακέραια αληθινό και ταιριαστό σε όλες τις εποχές και όλες τις κοινωνικοπολιτικές συγκυρίες. Δεν θα το κρύψω. Από την ώρα που εισέρχεσαι στην πίστη του Χριστού και είσαι γυναίκα, πρέπει συνεχώς να παλεύεις με τον ίδιο σου τον εαυτό για να μην κλονίζεται η πίστη και η αγάπη σου. Οι συγγραφείς αυτού του βιβλίου έχουν μιλήσει διαξοδικότατα και έχουν κυκλώσει το θέμα από όλες τις πλευρές. Και αυτό μου προκαλεί ανακούφιση. Κοινός τόπος όλων των διακεκριμένων ανθρώπων που συμμετέχουν εδώ είναι ότι για να αντιμετωπιστεί η ενδοοικογενειακή βία από άντρες εναντίον των γυναικών με τη βοήθεια του χριστιανισμού, δεν αρκούν τα ευχολόγια, αλλά μας χρειάζεται το παράδειγμα στην πράξη. Δηλαδή ότι πρέπει να γίνει κάτι επαναστατικό στους τομείς της ερμηνείας των γραφών, αλλά και της λατρείας. Και δίκαια. Όταν το παράδειγμα μέσα στην ίδια τη λατρεία είναι η υποτίμηση της γυναίκας, όταν μέσα στις εκκλησίες ούτε καν ψάλτριες δεν βρίσκουμε, για να μην πω διακόνισσες. Καλά, να μην αναφερθώ στο ταμπού των γυναικών ιερέων, δεν μιλάω γι' αυτό. Όταν οι γυναίκες δεν μπορούν να μπουν στο ιερό, ενώ οποιοδήποτε άντρας μπορεί να πηγαίνει έρχεται εκεί μέσα άνετα. Όταν το γυναικείο σώμα αντιμετωπίζεται σαν βρώμικο, είτε μετά τη γέννα, είτε μετά την εμεινωρίση. Όταν, πώς περιμένουμε να μην αναπτυχθεί στο πίμνιο η αίσθηση της ενοχής του φύλου για τις γυναίκες και της υπεροχής του φύλου για τους άντρες. Ως καλλιτέχνης, αλλά κυρίως ως γυναίκα, έχω την ελευθερία να πω εμπαθώς αυτό που αναφέρεται ψύχρεμα στα κείμενα, όπως σας είπα και πριν, που περιέχονται στο βιβλίο. Αν θέλουμε να αλλάξουμε τη θεολογική ερμηνεία του συμβολικού όσον αφορά στη σχέση των δύο φύλων, που είναι ο μόνος δρόμος για να αρχίσει μια πορεία προς μείωση των περιστατικών ενδοοικογενειακής βίας από άντρες εναντίον των γυναικών, χρειάζεται μια συθέμελη επανάσταση στον τρόπο ερμηνείας των λόγων του Χριστού, μια ριζική αλλαγή στον τρόπο που γίνεται η λατρεία. Αν δεν συμβεί αυτό, μόνο με προσωπικές παρεμβάσεις καλοπροαίρετων πνευματικών, φοβάμαι πως δεν υπάρχει τρόπος να λυθεί το ζήτημα. Η θεσμική Εκκλησία θα μένει να μιλάει αορίστως για αγάπη και σεβασμό σε όλους τους ανθρώπους, αλλά με το παράδειγμά της θα υποσκάπτει τον ίδιο το λόγο του Χριστού. Όπως συνέβη προ κάποιων μηνών σε ναό του κέντρου της Αθήνας, που ο ανοιχτόμυαλος ιερέας εκεί έκανε το αυτονόητο. Επέτρεψε σε μικρά κοριτσάκια να συμμετέχουν στη λατρεία ως παπαδάκια και υπέστη όλη τη μήνυ της θεσμικής Εκκλησίας. Μπορεί αυτά που λέω τώρα να ακούγονται πολύ κάθετα και να σοκάρουν, πιστέψτε με όμως, ακούγονται έτσι γιατί έτσι τα νιώθω. Ό,τι ένιωσα και ό,τι υπέστην ως θηλυκός άνθρωπος όλα τα χρόνια της ζωής μου, εξαιτίας της υποτίμησής μου μέσα στην κοινωνία και κυρίως μέσα στην Εκκλησία, δεν μπορούν να μετριαστούν ως συναίσθημα. Ήταν το αίσθημα της αδικίας που με έπνιγε. Με την είσοδό μου στην εφηβεία όλα άλλαξαν. Το σώμα μου έγινε ξαφνικά αφορμή ντροπής. Τα όνειρά μου έπρεπε να προσαρμοστούν στα οικιακά. Ανήκω σε αυτή τη γενιά, τη γενιά της εκκλησιοκρατίας. Οι άντρες με αντιμετώπιζαν σαν κτήμα τους. Φυσικά υπήρξα κι εγώ κάποια στιγμή θύμα κακοποίησης από άντρα, με χειροδικία. Αλλά η πιο επώδυνη ήταν η διαρκής κακοποίηση της προσωπικότητάς μου. Προσπαθώ να φανταστώ τι θα συνέβαινε σε μένα αν από το σπίτι μου δεν μου είχαν παρασχεθεί τα όπλα για να αισθάνομαι υπαρξιακά ίση με όλα τα ανθρώπινα όντα. Αν δεν είχα μέσα μου τη δύναμη να αντιμετωπίζω τη διαρκή υποτίμηση από το πατριαρχικό σύστημα σαν πρόβλημα του συστήματος και όχι δικό μου. Αλλά από την άλλη, πόσες γυναίκες δεν είναι αυτές που δεν είχαν αυτή την τύχη. Πόσες δεν είναι αυτές που ακόμα και σήμερα
ταυτίζονται με την υπόσταση που τους προσδίδει ο κακοποιητής τους. Έχω μια φίλη που τη δεκαετία του 70 την πάντρεψαν με προξενιό. Έγκυο ακόμα, ο άντρας της την κακοποιούσε άγρια. Και μόλις γέννησε το ίδιο. Οι γονείς της απαντούσαν στην απελπισία της με την προτροπή να υπομείνει και να παραμείνει στο γάμο. Η δε μάνα της επέμενε ότι το δίκαιο ήταν με το μέρος του άντρα της. Η φίλη μου, βαθιά θρησκευόμενη, προσέτρεξε και σε πνευματικούς. Οι περισσότεροι τη συμβούλευσαν να μείνει στο γάμο. Με κορονίδα έναν από αυτούς, μεγαλόσχημο κιόλας, να της προτείνει να βγάζει το μωρό που μόλις είχε γεννήσει έξω από το σπίτι, πριν φάει το ξύλο, και να το ξαναβάζει μέσα αφού φάει το ξύλο, για να μην επηρεάζεται αυτό από τα τεκτενόμενα. Τελικά βρήκε έναν Άγιο άνθρωπο, ο οποίος της είπε εκείνο που έπρεπε να της έχουν πει όλοι, να εγκαταλείψει το σπίτι άρων-άρων και να πάρει διαζύγιο. Όμως, φοβούμενη την κατακραυγή του κόσμου, ίσως και το ίδιο το ανδρικό φύλο, ποτέ της δεν ξαναπαντρεύτηκε, ούτε βέβαια είχε μια ερωτική σχέση. Με άλλα λόγια, κατέστρεψαν τη ζωή της. Επομένως, αν θέλει ευθέως να απαντήσει κανείς στο ερώτημα του βιβλίου και της σημερινής εκδήλωσης, ποια η συμβολή του χριστιανισμού στην πρόληψη της ενδοοικογενειακής βίας, πρέπει πρώτα να απαντήσει στο ερώτημα ποια η συμβολή του χριστιανισμού στην υπόθαλψη της οικογενειακής βίας. Με άλλα λόγια, η θεσμική εκκλησία, οι θεολογικοί κύκλοι και όλοι εκείνοι από τους οποίους ορίζεται και καθορίζεται η ηθική και η κοσμοθεωρία του λαού, οφείλουν να προχωρήσουν σε μια γενναία εκαθάριση σε σχέση με όλα εκείνα τα παρελκόμενα της εκκοσμίκευσης, μέσα στις χιλιετίες ανταλλαγής ρευστών της Εκκλησίας με τις εκάστοτε κοινωνικές παραδόσεις και το εκάστοτε πολιτικό σύστημα εξουσίας. Ειδικά για την Ορθοδοξία, που βασίζεται ιδιαίτερα στην Ιερά Παράδοση, το αίτημα είναι επίγον. Δεν μπορούμε να κλείνουμε τα μάτια και να απαντάμε με ημίμετρα, μιλώντας αορίστως για αγάπη και σεβασμό μεταξύ των συζύγων, όταν έχουμε πρικήσει τον έναν εξ αυτών με την κατοικώνα ομοιότητα με τον Χριστό και τον έχουμε παραλληλήσει με εκείνον μέσα στο μυστήριο του γάμου. Όσο και αν μετά έρχεται το καταπραγητικό, οι δε άντρες να αγαπάτε τη γυναίκα σας όπως ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία. Η αγάπη δεν έρχεται από κατά παραγγελία. Προϋπόθεση της αγάπης είναι το αίσθημα της ισότητας και της όσμωσης. Αγαπάμε χριστιανικά γιατί νιώθουμε ίσοι με τον άλλον και γιατί ανήκουμε στον άλλον. Στον όποιον άλλον, ακόμα και στην ίδια τη φύση, γιατί είμαστε ένα. Οι οδοδείκτες της Εκκλησίας οφείλουν να οθούν προς αυτή την κατεύθυνση και αυτό να φαίνεται με πράξεις και με συμβολισμούς, παντού και πάντα, χωρίς προϋποθέσεις. Αυτό μας δίδαξε ο Χριστός με το ίδιο του το παράδειγμα, αυτό μας έδειξε όταν του έφερναν τη Μιχαλίδα, αυτό όταν ζήτησε από τη Μάρθα να αφήσει τα οικιακά και να καθίσει δίπλα του να ακούσει το λόγο του, αυτό υπογράμμισε συναγελαζόμενος με πόρνες, αυτός μας έδειξε με τη Μαρία τη Μαγδαληνή, στην οποία πρώτα αποκάλυψε την Ανάστασή του και η οποία πρώτη την πίστεψε και αργότερα κήρυξε το λόγο του όπου γης. Η αγάπη του Χριστού για τη γυναίκα, για τον άντρα, για τον κάθε άνθρωπο και η αμέριστη αγάπη των γυναικών με πρώτη την Παναγία μητέρα του και μητέρα μας προς το πρόσωπό του, αναβλύζει μέσα από τα κείμενα των Ευαγγελιστών. Και ας μετρούσαν και αυτοί τα πλήθη που συνέρεαν γύρω από τον Ιησού μόνο με βάση τους άντρες, όπως συνηθιζόταν στην εποχή. Για το μέλλον της γυναίκας στην κοινωνία μπορώ να μιλήσω με αισιοδοξία. Ό,τι δεν μπόρεσε να καταφέρει ο χριστιανισμός, το καταφέρνει ο ανθρωπισμός. Τα πράγματα όσον αφορά στην αυτοσυνειδησία των γυναικών έχουν αλλάξει κατά πολύ. Η κοινή γνώμη έχει ευαισθητοποιηθεί. Οι νόμοι έχουν γίνει αυστηρότεροι εις βάρος των κακοποιητών. Δεν ξέρω όμως ποιο είναι το μέλλον της Εκκλησίας αν δεν αναγνωρίσει τα λάθη της ως προς την αντιμετώπιση της γυναίκας και αν δεν ξεκολλήσει από τους πατριαρχικούς μύθους της Εκκλησίας που βασίζεται στις γυναίκες, μια και αυτές είναι που γεμίζουν τους ναούς. Φοβάμαι μήπως κάποια μέρα οι ναοί αδειάσουν. Μήπως οι γυναίκες απαρνηθούν ένα εκκλησιαστικό τυπικό που τις φέρνει αντιμέτωπες με την υποτίμηση. Μήπως βρεθούν και εκείνες, όπως μια φίλη μου πρόσφατα που προσέτρεξε για παρηγοριά στο ναό, αντιμέτωπες με διαπρίσια κηρύγματα κληρικών υποτιμητικά προς το φύλο τους και φύγουν ανεπιστρεπτοί από την πίστη. Μήπως τελικά προτιμήσουν, αν όχι την αθεία, που είναι ένα συχνότατο φαινόμενο, πια στη σύγχρονη κοινωνία, στην καλύτερη περίπτωση την ιδιωτική πίστη στο Χριστό. Οι ανακαλύψεις της επιστήμης σε όλους τους τομείς, της φυσικής, της βιολογίας, της ανθρωπολογίας, της κοινωνιολογίας, της θρησκεολογίας, ψυχανάλυσης, αλλά και οι υπαρξιακές αναζητήσεις φιλοσοφίας, μπορούν να γίνουν αρρωγοί σε μια νέα ερμηνεία των γραφών, ιδιαίτερα της Παλαιάς Διαθήκης, υπό το πρίσμα τους. Και να αναγνωρίσουν με αυτόν τον τρόπο τα συμφραζόμενα πίσω από τις περιγραφές. Ίσως και το Big Bang πίσω από το «Και είπεν ο Θεός, γεννηθεί το φως και γένε το φως». Ανακεφαλαιώνοντας, η ελευθερία της σκέψης και η πρόοδος της επιστήμης είναι δώρο και δεν πρέπει να το φοβόμαστε. Η Εκκλησία πρέπει να την αναγκαλιστεί, θέτοντας την πνευματική της κληρονομιά στην υπηρεσία της και φωτίζοντας μέσω των νέων εξελίξεων της αντιληπτικότητας του ανθρώπινου νου, όσα έτσι και αλλιώς δεν μπορεί ο νους του ανθρώπου να συλλάβει. Τα στεγανά και οι αγγυλώσεις μόνο κακό μπορούν να κάνουν και πάντως δεν βοηθάν καθόλου
τον σύγχρονο άνθρωπο να πλησιάσει τη χαρά της αγάπης του Χριστού. Και ως ιστερόγραφο, επειδή επικέντρωσα τις σκέψεις μου κάπως μονοσήμαντα στις σχέσεις ανδρών και γυναικών και στην κακοποίηση που κατά κύριο λόγο υφίστανται οι δεύτερες από τους πρώτους, αυτό δεν σημαίνει επουδενή ότι δεν πιστεύω πως και από τη μεριά των γυναικών συναντάμε άλλου τύπου, κυρίως ψυχολογικού, κακοποίηση προς τους άντρες. Ή ότι τα παιδιά, τα πιο αδύναμα πλάσματα μέσα σε μια σχέση γάμου, δεν είναι και αυτά αποδέκτες κακοποίησης. Όχι μόνο από τον πατέρα, αλλά συνηθέστατα και από τους δύο γονείς. Και αυτές οι περιπτώσεις έχουν κάποιες ρίζες στην πατριαρχία και αυτές χρήζουν από κοινού αντιμετώπισης από την Εκκλησία, αλλά και από την επιστήμη. Και κυρίως από την ψυχολογία και την ψυχανάλυση. Σας ευχαριστώ. Ο Παπαντώνης συνεχίζει να μας εκπλήσει, γιατί πρώτα απ' όλα είπαμε πάλι ότι εδώ και 10 χρόνια έχει αρχίσει στους κόλπους της Εκκλησίας, όπως τους ανέπτυξε η κυρία Γιώγα, να πρωτοπορεί και να κάνει προσπάθεια για την ενδοοικογενειακή βία, αλλά και το ότι κάλεσε και την κυρία Γιώγα. Είναι τολμηρός. Αυτό είναι. Γενναίος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρέπει να κάνουμε την αυτοκριτική μας και την κάνατε εξαιρετικά. Εδώ στο σημείο αυτό να ευχαριστήσουμε και το Διεθνή Οργανισμό Αγκάπε για την ολόθερμη υποστήριξη στην κυκλοφορία του βιβλίου και ιδιαίτερα τον διευθυντή του ελλαδικού παραρτήματος της Αγκάπε, τον κύριο Μανώλη του Φεξή, ο οποίος πάρα πολλές φορές και τον πατέρα Αντώνιο και εμάς έχει συνδράμει και είναι ένας πολύ ωραίος συνοδοιπόρος σε κάθε τι έτσι γενναίο. Τώρα το λόγο έχει η κυρία Εφροσύνη Σπανέα, η οποία είναι η κλινική ψυχολόγος, σύμβουλος στο Συμβουλευτικό Κέντρο για Γυναίκες Θύματα Βίας. Αν έχετε και κάτι άλλο, είδα πάρα πολλά. Δεν πειράζει. Πάρα πολλά για σας. Κατά κύριο λόγο είμαι εδώ για να φέρω κάτι από τις φωνές των γυναικών που ακούω από το 2011 και να δείξουμε λίγο την πληγή που βασικά δεν είναι πληγή του σώματος, είναι πληγή της αγάπης. Οπότε, υπ' αυτή την οπτική, θα συνομιλήσει η γυναίκα με το βιβλίο. Η γυναίκα μπήκε στη συνάντησή μας με το βλέμμα χαμηλωμένο, σαν να κουβαλούσε όχι μόνο τα χρόνια, αλλά και το βάρος τους. Είχαν προηγηθεί χρόνια ζηλοτυπίας, εκρήξεων, βίων επεισοδίων. Είχε αποφασίσει με καρδιά βαριά να χωρίσει. Όμως ο χωρισμός δεν έφερε ηρεμία, έφερε κλιμάκωση. Οι απειλές, οι παρενοχλητικές παρακολουθήσεις, οι νυχτερινές κλήσεις υπό την επήρεια αλκοόλ, τα χυδαία λόγια για φανταστικές ερωτικές σχέσεις, όλα συνέχιζαν με την ίδια, ίσως και μεγαλύτερη ένταση. Ο πρώην σύζυγος ένιωθε πως είχε δικαιώματα πάνω της, πως παρά τη ρήξη εκείνη του άνοικε. Εμφανιζόταν απειλητικά στο χώρο εργασίας της, εκφόβιζε συναδέλφους, έβαζε τα παιδιά να την παρακολουθούν. Ούτε η προσφύγη στη δικαιοσύνη, ούτε οι επεμβάσεις και οι συλλήψεις της αστυνομίας, ούτε καν η φυλακή ανέκοπταν την επιθετική του πορεία, σαν να μην τον άγγιζε τίποτα από τον κόσμο των συνεπειών. Και τότε η γυναίκα, ως έσχατο προσωπικό της χαρτί, αποφάσισε να απευθυνθεί στο θρησκευτικό καθοδηγητή του. Ο ιερωμένος ζήτησε να δει όλη την οικογένεια. Εκείνη, τα παιδιά, ακόμα και τον ανιψιό, που συχνά παρενέβαινε για να νουθετήσει το θείο του. Τους κάλεσε όλους μαζί. Άκουσε προσεκτικά χωρίς να διακόπτει. Και όταν μίλησε, μίλησε λιτά, με εκείνη τη διάβια που δεν αφήνει περιθώριο για αυταπάτες. Στη γυναίκα είπε: «Αυτό που σε τυφλώνει είναι η ελπίδα σου. Μην εμπιστεύεσαι τον νύκτο σου. Κάθε φορά που σε παρενοχλεί, να πηγαίνεις στην αστυνομία». Δεν της χάρισε παρηγοριά, της έδωσε πραγματικότητα. Στο μικρό γιο, που γύριζε πληγωμένος κάθε φορά από τον πατέρα του, ο οποίος συχνά αποκαλούσε τη μητέρα του πόρνη, είπε: «Να τον κοιτάζεις στα μάτια και να του λες: είναι η μητέρα μου, είναι η μητέρα μου, είναι η μητέρα μου». Με την τριπλή αυτή επανάληψη, τον καλούσε να υψώσει μπροστά στο ταραγμένο πατέρα ένα καθρέφτη πραγματικότητας.
Δεν ήταν συνομιλητής ούτε συνένοχος, αλλά το μικρό τους παιδί. Και εκείνη δεν ήταν μια φανταστική Μιχαλίδα, αλλά το σεβάσμιο πρόσωπο της μητέρας. Και στον ανιψιό υπενθύμησε τη σιωπηλή ιεραρχία των γενεών. Ότι ο θείος μπορεί να νουθετήσει έναν ανιψιό, αλλά δύσκολα θα ακούσει τη συμβουλή του ανιψιού. Πως η επιμονή του να παρεμβαίνει τον τοποθετεί σε μια θέση ψυχοφθόρα και ατελέσφορη. Το πιο συνετό είναι να αποσυρθεί. Θαύμασα την ανθρωπογνωσία αυτού του θρησκευτικού λειτουργού. Με λόγο λιτό και κέριο, επανέφερε εκείνο που στις κακοποιητικές σχέσεις έχει πληγεί και απουσιάζει περισσότερο. Την πραγματικότητα. Όχι τις επιθυμίες, όχι τις φαντασιώσεις, όχι την ελπίδα ότι ο άλλος θα αλλάξει. Την καθαρή, γυμνή, απρόσωπη πραγματικότητα. Εκείνη που όσο και αν πονά, είναι η μόνη που μπορεί να προστατεύσει. Τι είναι όμως η κακοποιητική σχέση? Η βιβλιογραφία περιγράφει διάφορες μορφές ενδοοικογενειακής βίας, αλλά εδώ θα σταθούμε σε αυτό που έχει ονομαστεί τρομοκρατία στη σχέση. Ένα μοτίβο συστηματικού ελέγχου και κυριαρχίας μέσω απειλών, εξαναγκασμών, εκφοβισμών, οικονομικής καταπίεσης και απομόνωσης. Εδώ συχνότερα ο δράστης είναι άντρας. Στον πυρήνα της βρίσκεται ο φόβος. Η γυναίκα ζει υπό τη διαρκή απειλή βίων ξεσπασμάτων. Προσαρμόζει τη συμπεριφορά της για να αποφύγει την οργή του συντρόφου και σταδιακά σιωπά, καταπνίγοντας τις ανάγκες και τη φωνή της. Η επικοινωνία μετατρέπεται σε σχέση αφέντη-δούλου, χωρίς κανόνες υπαχώρησης, με τη βία να κλιμακώνεται απρόβλεπτα από λεκτικές προσβολές και ψυχολογική κακοποίηση, ως επεισόδια σωματικής βίας ή και φόνο. Πρόκειται για μια βία διαρκή, κλιμακούμενη, που στηρίζεται σε βαθιά ριζωμένες πατριαρχικές αντιλήψεις και σε ένα άγριο μίσος που διαστρέφει την πραγματικότητα. Για να βλάψει όμως κανείς χωρίς ενοχή, χρειάζεται πρώτα να αποστερήσει το σύντροφό του από την ανθρώπινη εσωτερικότητά του, να τον απανθρωποποιήσει. Αυτή η φαντασίωση ξεδιπλώνεται ομά στα λόγια ενός άντρα προς τη γυναίκα του. «Όχι, δεν θα σε σκοτώσω. Αν το ήθελα, θα το είχα ήδη κάνει. Θέλω να σε κάνω φυτό, να μείνεις παραλυμμένη σε ένα κρεβάτι και όταν μου έρχεται να σου ρίχνω κανένα χαστούκι και εσύ να μην αντιδράς». Ένα ακόμα καθοριστικό χαρακτηριστικό του κακοποιητικού συντρόφου είναι η έντονη εξάρτησή του από τη γυναίκα και ο φόβος του χωρισμού. Αυτό αποτυπώνεται τόσο στις αγωνιώδεις προσπάθειες επανασύνδεσης, όσο και στην επικινδυνότητά του όταν αντιληφθεί ότι ο χωρισμός είναι οριστικός. Εξάλλου, οι περισσότερες γυναικοκτονίες συμβαίνουν όταν η γυναίκα φεύγει από τη σχέση. Οι αλήθειες αυτές, ότι την έχει ανάγκη, ότι είναι εξαρτημένος, ότι το μίσος και η απιστία του πηγάζουν από τον ίδιο, είναι αβάσταχτες. Σε αυτό το σημείο, η θεώρηση ενός ψυχαναλυτή, του Wilfred Bion, μας επιτρέπει να κατανοήσουμε βαθύτερα τη λειτουργία του μίσους του κακοποιητικού συντρόφου. Για τον Bion, όταν η πραγματικότητα είναι αβάσταχτη και η ψυχική κατάσταση δεν επιτρέπει το μετασχηματισμό της, το μίσος δεν στρέφεται μόνο προς τον άλλον, αλλά εναντίον της ικανότητας του άλλου να έχει επίγνωση της πραγματικότητας. Η σκέψη, η γνώση, η δυνατότητα κατανόησης γίνονται στόχοι της επίθεσης. Έτσι, ο δράστης δεν επιδιώκει απλώς να ελέγξει ή να τιμωρήσει τη γυναίκα, αλλά να ακυρώσει τη δυνατότητά της να σκέφτεται, να γνωρίζει και να εμπιστεύεται τον εαυτό της. Και εδώ θα σας πω μια μαρτυρία μιας γυναίκας που επικυρώνει αυτή την επίθεση στο νου. Η συζήτηση ξεκίνησε με το σχολικό, γιατί ο υπεύθυνος του σχολείου δεν θα παίρνει πλέον το παιδί από το σπίτι. Ενώ είχαμε συμφωνήσει να το βάλουμε στο σχολικό, ξαφνικά φούντωσε και μου είπε «Όχι ρε τον αλήτη, δεν τον πληρώνω, προκειμένου να πηγαίνω εγώ την κόρη μας, παρά να πληρώνω το σχολικό». Προσπάθησα να του πω ότι αυτό θα τον δέσμευε, αφού ήθελε να αρχίσει δουλειά. Άρχισε να με βρίζει χυδαία, εμένα και την οικογένειά μου. «Ας τα πληρώσει ο πατέρας σου που σε πήραξε βράκωτη και μιλάς». Εγώ φοβισμένη, μιλώντας χαμηλόφωνα,
Τον παρακάλεσαν να χαμηλώσει τον τόνο του. Συνέχισε όμως να ουρλιάζει. «Άμα σου γουστάρει, φύγε αν θες. Ο δρόμος είναι ανοιχτός και τα σκυλιά δεμένα. Και να ξέρεις ότι έχω φροντίσει για το μέλλον σου. Έχω βγάλει τα χρήματά μου στο εξωτερικό. Μήπως ξέρεις και τι έχω?» «Με απειλείς?» τον ρωτάω. Και εκείνη τη στιγμή δεν θυμάμαι καλά. Χτύπησε δυνατά την πόρτα, με έπιασε δυνατά από τους ώμους και άρχισε να με ταρακουνάει. Με χαστούκισε και μετά με έσπρωξε με ένταση, πετώντας με προς τα πίσω, με φόρα. Έπεσα πάνω στο καλοριφέρ. Πονώντας, βγήκα έξω στο μπαλκόνι, τρέμοντας να κάνω ένα τσιγάρο, ενώ ο ίδιος πήγε στην τουαλέτα. Ήρθε μετά και κλείδωσε την πόρτα της μπαλκονόπορτας. Κάποια στιγμή, θα πέρασε και μια ώρα, μου άνοιξε. Μπαίνω μέσα και μου λέει «Κοίτα, μωρή, τι μου έκανες!» Μου έδειξε το χέρι του, με αίματα, με μια γρατζουνιά. «Σ' άγγιξα εγώ», του λέω. «Ηλίθια, κοίτα τι μου έκανες. Εγώ απλώς αμήνθηκα». Για λίγο προβληματίστηκα. Μπορεί να του έκανα κάτι? Μήπως πήγα να κρατηθώ για να μην πέσω? Αυτό το παραμορφωμένο ψυχολογικό καθεστώς, στο οποίο προκειμένου να διατηρηθεί μια εύθραυστη οικογενειακή ισορροπία και να αποτραπεί η έκρηξη της βίας, καθίσταται αναγκαία η υιοθέτηση της οπτικής του δράστη, συγκροτεί έναν κόσμο όπου το ψεύδος δεν βιώνεται ως ψεύδος, αλλά ως όρος ασφάλειας. Η αλήθεια καθίσταται επικίνδυνη και η σκέψη για την πραγματικότητα, ποιος έχει δίκιο, τι είναι άδικο, ποιος παραβιάζει ποιον, εγκαταλείπεται ως απειλητική. Και αυτό το καθεστώς δυστυχώς εσωτερικεύεται και από τα παιδιά. Μια μητέρα περιγράφει πως όταν αντέδρασε στις απαγορεύσεις του συζύγου της και εκείνος απάντησε με απειλές και λεκτική βία, η κόρη της, παρακολουθώντας έντρομη την κλιμάκωση της σύγκρουσης, της απίφθινε την έκκληση. «Μαμά, ξεφτυλίσου, κάνε αυτό που θέλει αρκεί να σταματήσει». Η φράση του παιδιού δεν αποτελεί απλώς έκφραση φόβου. Αποτελεί δείκτη εσωτερήκευσης ενός ψυχικού καθεστώτος, στο οποίο το ψεύδος έχει καταστεί νόμος και η ακύρωση της πραγματικότητας όρος επιβίωσης. Δεν είναι άραγε όλα τα παραπάνω μια σπουδή στη διαβολή, την παραποίηση της αλήθειας? Δεν είναι η επίθεση στο αυτεξούσιο και στο έλογο του συντρόφου, η επίθεση δηλαδή στον ίδιο του νου, κάτι που αγγίζει τον πυρήνα του κακού? Η αλήθεια, όπως σημειώνει ο Wilfred Bion, είναι απαραίτητη για την υγιή ανάπτυξη του ψυχικού βίου, όπως ακριβώς ο ζωντανός οργανισμός έχει ανάγκη την τροφή του. Όταν αυτή απουσιάζει ή είναι ανεπαρκής, η προσωπικότητα μαραίνεται και εκφυλίζεται. Γι' αυτό και βιβλία όπως το «Ένα βήμα πριν τη βία», αλλά και το συνολικό έργο της πρωτοβουλίας για την πρόληψη της ενδοοικογενειακής βίας δεν είναι χρήσιμα, είναι αναγκαία. Μέσα από τις σελίδες τους αναδεικνύεται ένας ορθόδοξος λόγος, τοποθετώντας στο κέντρο το ανθρώπινο πρόσωπο και τις σχέσεις αγάπης. Γιατί η αγάπη είναι το αντίδοτο στη βίαιη ιδιωτελή κυριαρχία πάνω στο συνάνθρωπο και στην απανθρωποποίησή του. Το βιβλίο αυτό εκκινεί με έναν ειλικρινή πρόλογο του πατέρα Αντώνιου Καλιγέρη πάνω στο ρόλο των έμφυλων στερεοτύπων που εμποδίζουν τους ανθρώπους να ζήσουν το πραγματικό μυστήριο των σχέσεων. Και συνεχίζει με πολλές φωνές των χαστών, με μακρά θητεία στη θεολογική παράδοση της Ορθοδοξίας, που επιχειρούν να ανιχνεύσουν τα βαθύτερα αίτια της ενδοοικογενειακής βίας και να προτείνουν δρόμους πρόληψης, δηλαδή δρόμους ευθύνης. Ωστόσο, ορμόμενοι από την ανθρωποσοφία του θρησκευτικού λειτουργού της εισαγωγής μου, θα τολμούσα να προσθέσω ένα ακόμη προβληματισμό, όχι μόνο ένα βήμα πριν τη βία, στο πεδίο της πρόληψης, αλλά και ένα βήμα μετά τη βία. Ένα βήμα που αφορά τη σημασία της ποιμαντικής φροντίδας, εκεί όπου συχνά καταφεύγουν τόσο τα θύματα όσο και οι δράστες, αναζητώντας λόγο, νόημα και προσανατολισμό. Σε αυτό το πλαίσιο αναδεικνύεται και η ανάγκη, όπως επισημαίνει στο άρτιο και συγκροτημένο άρθρο της η Νίκη Παπαγεωργίου, να διαμορφωθεί ένας σαφής και υπεύθυνος οδηγός αντιμετώπισης της ενδοοικογενειακής βίας για κληρικούς και ανθρώπους της ενορίας, όχι ως κανονιστικό εγχειρίδιο, αλλά ως στήριγμα διάκρισης και ευθύνης. Γιατί εκεί, στο κατόφλι, ή καλύτερα στον άμβονα της Εκκλησίας, η αλήθεια καλείται όχι μόνο να υποθεί, αλλά και να προστατεύσει.
Σε ένα συγκλονιστικό χωρίο του Ισαΐα, ο Θεός εμφανίζεται να συγχωρεί το Ισραήλ. Ένας μακρύς κύκλος αιχμαλωσίας και υποδούλωσης φτάνει στο τέλος του. Παρηγορείτε το λαό μου. Φωνάξτε στην Ιερουσαλήμ ότι τελείωσε ο καιρός της δουλείας της, ότι η ανομία της συγχωρέθηκε. Ο Θεός στέλνει τον προφήτη να αναγγείλει ένα χαρμόσιμο μήνυμα, μια νέα αποστολή. Ο λαός που υπήρξε ήλωτας καλείται τώρα να γίνει φορέας υπόσχεσης, ώστε όλοι οι άνθρωποι να γνωρίσουν τη χαρά και τη δόξα του Κυρίου. Κι όμως, πριν από την Ευαγγελία, ακούγεται μια άλλη εντολή. Φώναξε. Και ο Ισαΐας σχεδόν σαστισμένος ρωτά, τι να φωνάξω, τι να αποκαλύψω στους ανθρώπους. Και η απάντηση είναι σκληρή και καθαρή. Ότι κάθε σάρκα είναι σαν το χορτάρι και όλη η δόξα του ανθρώπου σαν το άνθος του αγρού. Το χορτάρι ξεραίνεται, το άνθος μαραίνεται. Πριν ο προφήτης μιλήσει για ελπίδα, πριν αρθρώσει το ιδεώδες και το επιθυμητό, χρειάζεται να θυμίσει τη θνητότητα. Ότι όσα επιλέγουμε, όσα γεννάμε, τα έργα μας και συχνά οι ίδιες μας οι σχέσεις είναι φθαρτά. Η αποδοχή των ορίων, η αναγνώριση της νέκρωσης μιας σχέσης, χωρίς πανικό και ψέματα, αναδύεται εδώ ως αρχή σοφίας. Διαφορετικά, ο άνθρωπος καταφεύγει σε πλανερές ψυχολογικές άμυνες, σε ψευδαισθήσεις αγάπης, σωτηρίας ή παντοδυναμίας. Φοβόμαστε την αποτυχία των επιλογών μας, το σφάλμα, τη μοναξιά. Κι όμως, η κραυγή που προηγείται της παρηγοριάς είναι η παραδοχή ότι όσα αγαπήσαμε ή όσα ελπίσαμε μπορεί να χαθούν. Και κατόπιν το πένθος για τις αποτυχίες μας, για τις διαψεύσεις των ονείρων μας, για το καλό που θα μπορούσε να υπάρξει και δεν υπήρξε, είτε επειδή αγκαλιάσαμε το απατηλό, είτε επειδή απορρίψαμε το αγαθό. Πένθος για όσα χάθηκαν ως κοινωνία, ως οικογένειες, ως πρόσωπα, εξαιτίας της έλλειψης διάκρισης, της αδικίας, της βίας. Μη θρηνείτε για μένα, λέει ο Ιησούς στο δρόμο προς το Γαλγαθά, αλλά να θρηνείτε για τον εαυτό σας και για τα παιδιά σας. Η φράση αυτή ανοίγει ένα χώρο όπου το πένθος δεν αποφεύγεται, δεν εξοροίζεται και δεν αντικαθίσταται από παρηγορητικά σχήματα, αλλά αναγνωρίζεται ως αναγκαία οδός προς την αλήθεια. Τα θύματα ενδοοικογενειακής βίας χρειάζεται να πενθήσουν όχι μόνο τα επώδυνα και ταπεινωτικά που έζησαν, αλλά και τη συντροφική ζωή αγάπης και εμπιστοσύνης που συχνά δεν έζησαν ποτέ. Να θρηνήσουν το γεγονός ότι μέσα στην κοπιώδη προσπάθεια να διατηρήσουν την οικογένεια και να μεγαλώσουν τα παιδιά, η αδικία και η βία παρέμειναν επί χρόνια ατιμόρυτες και ανίποτες. Στην εμπειρία μου, από τη δουλειά με γυναίκες που έχουν υποστεί ενδοοικογενειακή βία, εκείνο που αποδεικνύεται θεραπευτικό δεν είναι ο λόγος των απαντήσεων ή η παράθεση συμβουλών, όσο η παρουσία που αντέχει τη θλίψη. Ο σύμβουλος καλείται να αισθανθεί βαθιά τον πόνο της γυναίκας, να τον αντέξει στο νου του και συχνά μέσα στο ίδιο το σώμα του και τη ζωή του. Τα θύματα έχουν ανάγκη για απόλυτη αλήθεια, που μπορεί να αναδυθεί μέσα στη ζωντανή προσωπική σχέση με τον ειλικρινή, ανοιχτό στην έμπνευση και στα γνήσια συναισθήματα σύμβουλο. Όπως το διατύπωσε μια γυναίκα, μιλώντας μου για τον πνευματικό της, μαζί του μπορώ να αντέξω και να σκεφτώ τους τρόμους και τις ντροπές μου. Το χέρι του Χριστού στο χέρι μου, φως μέσα στο σκοτάδι. Η βία αναζητά πάντα ένα ψεύδος για να επιβιώσει. Η αλήθεια, αντίθετα, ζητά ένα χώρο για να φανερωθεί. Η συμβουλευτική και φρονόκηπη μαντική, όταν είναι αληθινή, δεν φυγαδεύει από τον πόνο. Στέκεται μέσα σε αυτόν, χωρίς ψέματα, κρατώντας αναμένα ένα μικρό φως αλήθειας, ώσπου η γυναίκα να μπορέσει να πενθήσει, να αποχαιρετήσει και μέσα από το θρήνο να ξαναβρει τη ζωή που εν Θεώ της ανήκει. Ευχαριστώ. Η κυρία Σπανέα, την οποία και ευχαριστούμε αληθινά, με την εμπειρία την οποία έχει, μπορείτε να το δείτε και στο διαδίκτυο αυτό βέβαια,
Ήταν ταπεινή και δεν πρόσθεσε κάτι παραπάνω από αυτά που είπα εγώ. Έχει τέτοιες εμπειρίες που ειλικρινά ήταν απαραίτητες σήμερα να συνοδεύσουν αυτή την παρουσίαση του βιβλίου. Ευχαριστούμε και τον πατέρα Αντώνιο που μας την έφερε κοντά μας, την κυρία Σπανέα. Ο λόγος τώρα λοιπόν στον άνθρωπο που εμπνεύστηκε την πρωτοβουλία και είχε και την ιδέα για το βιβλίο, τον πατέρα Αντώνιο Καλιγέρη. Σας ευχαριστώ όλους που είστε εδώ. Σεβασμιότατα, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Θα πρέπει να ξαναχειροκροτήσει την κυρία Σπανέα, γιατί δέχεται κόσμο που στέλνω εγώ. Και της προσθέτω φόρτο. Ξέρετε, αισθάνομαι το εξής. Τι κρίμα το 2026 να ονομαζόμαστε πρωτοπόροι για ένα θέμα που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Ή τουλάχιστον δεν θα έπρεπε να υπάρχει στις διαστάσεις που υπάρχει. Τι κρίμα που να είμαστε τόσοι πολλοί που να κουνάμε το κεφάλι μας και να λέμε βέβαια πόσο δίκιο έχει η κυρία Ζιώγα όταν μιλάει για την περιθωριοποίηση της γυναίκας. Όντως, ο Χριστός ανύψωσε τη γυναίκα, αλλά οι χριστιανοί μετά τι έκαναν γι' αυτό. Φρονώ εξαιρετικά λίγα. Και αυτό ακριβώς δείχνει την εκοσμίκευση του χριστιανισμού για να πάρω πάνω και την ευθύνη των λέξεων. Όντως το πιστεύω αυτό. Εμείς ψάχνουμε να βρούμε την εκοσμίκευση στο πώς μοιάζουμε στις επιλογές του κόσμου. Στην πράξη όμως, με το να διατηρούμε και σε άλλα σημεία, όχι μόνο εδώ, αλλά σήμερα κουβεντιάζουμε αυτό το συγκεκριμένο. Δηλαδή, αν ψάξουμε να βρούμε πού βρίσκεται η εκοσμίκευση εκκλησίας, θα βρούμε πάρα πολλά. Στην ανοχή της στη φτώχεια, για παράδειγμα. Στην αλλίωση της έννοιας της αλληλεγγύης. Δηλαδή, ενώ φτιάχνονται πολλές δομές φιλανθρωπίας, να το πω έτσι, δεν μιμούμαστε τη φιλανθρωπία του Χριστού. Είναι δηλαδή συστημική. Δεν έχουμε διαφορετικό λόγο στον οποίο να μιλά για την αντιμετώπιση, αν όχι για την κατάργηση της φτώχειας, για την αντιμετώπιση της περιθωριοποίησης των αδυνάτων, στη βεβήλωση του Ευαγγελίου που λέει ακριβώς το αντίθετα. Το ειδικεύουμε σήμερα στη γυναίκα. Έτσι, δεν είναι, σημαίνει τα λύσαμε όλα και μας έμεινε αυτό το κομμάτι, είναι όλα μαζί. Το γεγονός ότι ως Εκκλησία και ως σώμα, αλλά και ως θεσμός δεν παρεβαίνει στο κράτος υπέρ των αδυνάτων, είναι σαφέστατη αλλίωση της πορείας της Εκκλησίας. Αρκεί να δει κανείς και τους κανόνες που εγώ δεν είμαι ειδικός σε αυτό, ή να δει την ιστορία της. Ποια είναι ακριβώς η αποστολή. Δηλαδή, τι κάνανε οι τρεις ιεράρχες. Συνήθως λέμε για τους τρεις ιεράρχες ότι κάνανε, ξέρω εγώ, πάντρεψαν τον ελληνισμό με τον χριστιανισμό και είμαστε ευτυχείς γι' αυτό. Και μένουμε στην ευτυχία αυτή. Είπαν και άλλα όμως, για παράδειγμα, ότι ο πλούσιος είναι σαν αυτόν τον θεατή που μπαίνει στο θέατρο και κάθεται σε 2 ή 3 καρέκλες, νομίζω. 3. Όσες περισσότερες μπορεί. 5. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν, όταν αυτό είναι πλούσιος και ο Μέγας Βασίλειος το καταγγέλει, εμείς δεν λέμε για κάτι τέτοιο. Ίσα-ίσα. Έτσι. Αλλά αυτά θα έλεγα δημιουργούν άλλες συζητήσεις που γίνονταν, όπως εχθές, και που πρέπει να συνεχίζουν να γίνονται. Εμείς πιστεύουμε, είπε πριν ο Νίκος ότι για την παρουσία της Ελένης ότι είναι πρωτοπορία και αυτό. Δυστυχώς είναι. Γιατί στο δημόσιο χώρο πρέπει να αντέχουμε και την κριτική και τη διαφορετική άποψη
και να συνομιλούμε με αυτή. Τι σημαίνει άραγε προφητεία? Η προφητεία είναι ότι μπορεί ο χριστιανός να εκφράζει το Λόγο του Θεού και εκεί ακριβώς που συναντιόνται και ιδεολογικά ρεύματα και άνθρωποι και να έχει μια πρόταση η οποία ανοίγει ένα παράθυρο σε ενδεχόμενα κλεισίματα που υπάρχουν μέχρι εκείνη τη στιγμή. Εμείς βλέπουμε αυτό τον δημόσιο χώρο με τρόμο και απέχουμε από αυτόν. Ποιος είναι ο ρόλος του? Είναι πάρα πολλά, δεν θέλω να συνοψίσω στο εξής και να κλείσω εδώ. Η πρωτοβουλία είναι μια προσπάθεια η οποία τον καιρό που η οποία ξεκίνησε να υφίσταται είναι σαν αυτό που λέει στα απομνημονέματα του Μακρυγιάννης, ο κόσμος μας έλεγε τρελούς. Εδώ είναι παρόν ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ηλίου, γιατί αυτός έχει σηκώσει ένα επίσης μεγάλο βάρος αυτής της προσπάθειας και με την συνοδοιπόρευσή του. Αλλά εμάς τους δύο μας λέγανε τρελούς. Δηλαδή στην πράξη μας έλεγαν το εξής: δεν είχαμε τι να ασχοληθούμε και βρήκαμε ένα κομματάκι, μια ψηφίδα ενός προβλήματος που δεν ασχολούνταν κανείς και είπαμε να ασχοληθούμε και δεν είχαμε τι να κάνουμε. Έτσι. Δηλαδή έτσι μας αντιμετώπιζαν, σήμερα λιγότερο, γιατί βοήθησε η δημοσιότητα. Όχι ότι καταλάβαμε ότι υπάρχει πρόβλημα. Δηλαδή μην μπαίνετε θάρρος. Έτσι. Δηλαδή αν τολμήσετε να πάρετε θάρρος, κάνετε λάθος. Υπάρχει δημοσιότητα και σου λέει ναι, εντάξει, μπορεί να έχουν δίκιο, αλλά δεν είναι ότι έχουμε δει το πρόβλημα και ως πρόβλημα που εμείς καλούμαστε να σταθούμε απέναντι. Έτσι. Λοιπόν, η πρωτοβουλία γεννήθηκε ακριβώς αυτού, γιατί θέλει και να είναι ένα βήμα πριν, να δημιουργήσει ένα βήμα πριν και μιλώντας για τη δευτερογενή πρόληψη, να δημιουργήσει και ένα βήμα μετά. Για την αντιμετώπιση μιλάμε πάρα πολύ. Για την πρόληψη λιγότερη. Και νομίζω ότι αυτό είναι και μέσα στην αποστολή μας, την ποιηματική μας, θα έλεγα, γιατί η κύρια προσπάθεια είναι η αλλαγή νοοτροπίας. Τι σημαίνει να είσαι χριστιανός? Να αλλάζεις. Τι σημαίνει να είσαι χριστιανός? Να οδηπορείς. Κυρίως όχι να συσχηματίζεσαι με καταστάσεις οι οποίες βλέπεις ότι είναι απάνθρωπες. Λοιπόν, αυτή ακριβώς είναι η πορεία μας. Γι' αυτό συστάθηκε, γι' αυτό υπάρχει όσο υπάρχει και δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι θα συνεχίσει να υπάρχει. Ακριβώς για αυτό το λόγο που είπα πριν. Αφού δεν βλέπουμε το πρόβλημα, δεν υπάρχει λόγος, δεν υπάρχει και οργανισμός που να παλεύει με το πρόβλημα. Είναι ελπίδα το ότι είστε εδώ. Είναι ελπίδα το ότι μπορέσαμε να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι εκεί που δεν υπήρχε πουθενά βοήθεια υπήρξε, το ότι μας είπαν ότι μοιραστήκανε το πρόβλημα μαζί μας, τη συζήτηση και λες εντάξει δεν είμαι τρελός, δεν είμαι μόνος μου, υπάρχουν και άλλοι που το συζητάμε και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και μας δίνει φως και όθηση να συνεχίσουμε παρακάτω. Κοιτάξτε, αν πω πώς γεννήθηκε προσωπικά θα έλεγα το εξής. Η αδυναμία. Η αδυναμία να βοηθήσει κανείς έναν άνθρωπο την ώρα που πονάει. Δεν ξέρω αν το έχετε αισθανθεί, θα σας ευχόμουν να μην το αισθανθείτε. Την απόλυτη αδυναμία ενός να συμπαρασταθεί στον άλλον και γιατί δεν ξέρει και γιατί που το πάει και για πάρα πολλά. Σήμερα δεν σημαίνει ότι ξέρω. Σήμερα είμαι απλά υποψιασμένος. Το γνωρίζω, είναι ένας πολύ μεγάλος δρόμος που προσωπικά έχω να διαβώ. Αλλά είναι αυτό το ότι υποψιαζόμενος βρήκα ανθρώπους, υπάρχουν άνθρωποι γύρω που μπορεί κανείς να δικτυωθεί, να συνδεθεί και να πορευτεί. Ιστερόγραφο. Θα ήθελα να μιλήσω για την ποιηματική, αλλά δεν θα το κάνω. Όσοι και όσοι θυμάστε πώς έκλεισε την παρουσίασή της η κυρία Σπανία, είναι αυτό ακριβώς.
η ποιηματική οπτική που χρειάζεται να έχουμε είναι η ολοκλήρωση της εισήγησής σας. Και σας ευχαριστώ για αυτό. Θα ήθελα μόνο να ευχαριστήσω... θα είχε κουραστεί να τα ακούει, αλλά κοιτάξτε, δεν είναι χαρχεντισμός. Όταν ευχαριστώ τον Μητροπολίτη Ηλίου, το κάνω γιατί είναι ένας σύντροφος σε ένα πολύ δύσκολο, σε μια δύσκολη σκοπιά. Έτσι, έχει πολλή αποδοκιμασία η σκοπιά που βρισκόμαστε. Θέλω να ευχαριστήσω τους συγγραφείς του τόμου που δώσανε τα κείμενά τους. Αυτό ήταν μια ημερίδα που κάναμε με αφορμή τη γενεορτή των 3 Εναρχών. Εκεί γεννήθηκε η ιδέα ότι δεν υπάρχει θεολογικός λόγος που να μιλάει για την πρόληψη. Εκεί ήταν μια κοινή διαπίστωση. Αυτή η κοινή διαπίστωση λοιπόν έγινε βιβλίο. Αφιερώσαμε το βιβλίο αυτό στον καθηγητή Χρυσόστομο Σταμούλη που έφυγε πρόωρα από τη ζωή, γιατί είχε ίδιες ανησυχίες και με τη δική του ιδιωτική προσπάθεια, δηλαδή το να του μιλάω, το του πω εσύ, έτσι το έλεγα. Εσύ, ισχυρίζομαι αυτό, πάω καλά. Γιατί μου λέει, τι πρόβλημα έχεις. Και γιατί το λες σε μένα αυτό. Γιατί του λέω, είσαι δογματολόγος. Και γέλαγε. Δηλαδή, έφτανα σε σημείο να πιστεύω ότι δεν περπατάω καλά δογματικά, ας πούμε. Θα το σκεφτόμουν. Είχα λοιπόν τη στήριξή του. Αποφασίσαμε και για άλλους λόγους να αφιερώσουμε το βιβλίο αυτό στη μνήμη του. Ήθελα να ευχαριστήσω εσάς που είστε εδώ και ανοίξετε ένα πάλι δρόμο με τις παρουσίες σας, την παρουσίασή σας. Ήθελα να ευχαριστήσω τον Νίκο Τασαμπαζιώτη της εκδόσης Αρχονταρίκη. Αυτά δεν είναι τυπικά. Μην νομίζετε ότι είναι τυπικό. Το βιβλίο αυτό προσπαθούμε να τυπωθεί 3 ολόκληρα χρόνια. Γιατί κανείς κανείς, και το εννοώ, δεν βοηθούσε στη χρηματοδότησή του. Μέχρι που βρέθηκε ο Διεθνής Οργανισμός, ο ΑΚΑΠΕ, μνημόνευσε πριν ο Νίκος Σαμπαζιώτης τον Μανώλη του Φεξή, το διευθυντή του ελληνικού τμήματος, και βέβαια ο ίδιος ο Νίκος, ο οποίος επιμένει, και εγώ θα επιμένω, να εκδίδει βιβλία τα οποία είναι αντιεμπορικά. Δεν σκέφτεται δηλαδή με το πόσα χρήματα θα βγουν. Δεν ξέρω αν το σκέφτεσαι κιόλας. Αλλά τέλος... Είναι αρνητικό που το λες, γιατί είναι γυναίκα μου μπροστά. Ναι, τέλος πάντων, επενδύει σε τέτοιες φωνές και ελπίζω κάποια στιγμή να αποζημιωθεί ηθικά τουλάχιστον και υλικά για αυτή την προσπάθεια. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τις εκδόσεις ΕΝΠΛΟ, οι οποίες μας δίνουν τη δυνατότητα με αυτό το τριήμερο της έκθεσης του Ορθοδόξου Βιβλίου να μπορούμε να στεγάσουμε παρουσιάσεις σαν και αυτή. Μαζί βέβαια με τη συνοδοιπόρο μου στην πρωτοβουλία, την Ειρήνη Μπαλαλή, γιατί είναι πολύ σοβαρό αυτό. Χωρίς την Ειρήνη δεν υπάρχει πρωτοβουλία. Είναι δεδομένο. Και βέβαια υπάρχουν επιπόλαιες σκέψεις. Θα σου φέρω έναν, ο οποίος θα μπορέσει να σε βοηθήσει. Αυτός ένας στο μεταξύ δεν έρχεται. Πάντα δεν έρχεται. Είναι μια υπόσχεση. Και φυσικά ο ένας δεν έχει τον παλμό της ειρήνης. Γιατί αν δεν έχεις παλμούς, δεν έχει κέφι και δεν βλέπει κανείς και μακριά και δεν εμπνέεται, δεν μπορεί να δώσει και πνοή σε αυτό που κάνει. Και το πρόβλημα της πρωτοβουλίας είναι ότι αν δεν δώσουμε τέτοιου είδους ανάσες, δεν μπορεί να υπάρξει. Είναι πολύ απλό. Και το ξέρουν όσοι, και εσύ, να το ξέρεις, και εσείς, γιατί αν δεν βάλετε τη δική σας πνοή, ό,τι κάνετε, απλά δεν γίνονται. Σας ευχαριστώ λοιπόν θερμά.